Έτσι κι αλλιώς, πάμε στο σημείο αυτό να καλησπερίσω και να συναντήσουμε την κυρία Άννα Διαμαντοπούλου, πρώην Υπουργό Παιδείας, η οποία βρίσκεται στο στούντιο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστώ για την παρουσία σας. Επιτέλους, όπως το λέτε. Και πάμε να ξεδιπλώσουμε λίγο μαζί αυτό το οποίο είπα, το ακούσατε φαντάζομαι και εσείς, ότι δεν το έχω μελετήσει ενδελεχώς, αλλά από τις πρώτες έτσι, από τα πρώτα άρθρα τα οποία είδαμε και από αυτά τα οποία επισημαίνονται και από τα σχετικά site, από τα εκπαιδευτικά site, φαίνεται ότι σχηματίζουμε μια πρώτη εικόνα για το τι θα είναι αυτό. Εσείς το έχετε σαν εικόνα έτσι πιο ξεκάθαρο? Και εγώ ως πρώτη εικόνα, γιατί βεβαίως δεν έχουμε δει ακόμη το νομοσχέδιο, θα κατατεθεί απόψε φαντάζομαι, και έχουμε τα στοιχεία που κατατέθηκαν από τον Υπουργό. Ξεκινάω λέγοντας ότι είναι ένα νομοσχέδιο με 200 άρθρα. Δηλαδή πάλι είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο νομοσχέδιο. Από αυτό το νομοσχέδιο τα 30 άρθρα είναι τα μη κρατικά πανεπιστήμια. Τα 100 άρθρα είναι το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο. Και τα υπόλοιπα είναι πράγματα που έχουν να κάνουν με τη διευκόλυνση γραφειοκρατικών διαδικασιών. Κάνω αυτή την διευκρίνηση γιατί επειδή συνέχεια μιλάμε για δημόσιο και για μη κρατικά πανεπιστήμια, δεν ξέρω αν θα έρθει στη συζήτηση το ότι γίνεται το Δημοκρίτιο Δημόσιο Πανεπιστήμιο, γίνεται ένα τεράστιο πανεπιστήμιο, δηλαδή ενσωματώνει και τμήματα του διεθνούς και κάνει καινούργια τμήματα. Αυτό μου έκανε και εμένα πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Και νομίζω ότι αφού θέλουμε να μιλάμε για το Δημόσιο Πανεπιστήμιο, πρέπει να συζητήσουμε, γίνεται ένα τεράστιο πανεπιστήμιο. Αυτά τα τμήματα χρειάζονται. Αυτά τα παιδιά που θα κάνουν ψυχολογία στο Διδημότυχο, είδα ότι θα γίνει τμήμα ψυχολογία στο Διδημότυχο. Βγάζουμε 2.000 ψυχολόγους το χρόνο. Αυτή τη συζήτηση θα την κάνουμε? Δηλαδή, έχουμε την τόλμη να πούμε ότι κοιτάξτε, κάνουμε ένα πανεπιστήμιο μεγάλο, θα κλείσουμε τμήματα, θα ανοίξουμε τμήματα που χρειάζονται? Δεν έχουμε τμήματα data, διαχείρισης δεδομένων στη χώρα. Δηλαδή, οι συζητήσεις είναι, ξέρετε, το δημόσιο... Σας ακούω και σκέφτομαι το αντεπιχείρημα που έρχεται από την άλλη πλευρά, που λέει το εξής, ότι ξέρεις, έχοντας πλέον τα μη κρατικά πανεπιστήμια ή ιδιωτικά, ανάλογα πώς το προσεγγίζει κανείς, και μιλώντας για την Πάτρα, για παράδειγμα, τα προηγούμενα χρόνια και βλέποντας την νομική, αν θα είχε νόημα να συνεχίσει να υπάρχει μια νομική στην Πάτρα ή όχι, με δεδομένο ότι έχουμε τόσους άνεργους δικηγόρους αυτή τη στιγμή, άρα χρειαζόμαστε μια νομική στην Πάτρα ή όχι? Πάμε να την κλείσουμε. Όταν όμως θα έχεις ένα ιδιωτικό, ένα μη κρατικό, δεν οδηγείς κατά ανάγκη τον κόσμο να στραφεί σε ένα ιδιωτικό λοιπόν, και να πάει εκεί? Θα κλείσω άρα το στηρίζεις ή όχι κατά αυτόν τον τρόπο? Πρώτα να πω από την αρχή ότι είμαι υπέρ των μη κρατικών πανεπιστημίων, έτσι, για να το κάνω σαφές. Επειδή όμως υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα στη λειτουργία των δημοσίων πανεπιστημίων, έκανα αυτό το σχόλιο, το οποίο συμπληρώνεται από αυτό που λέτε εσείς. Στο δημόσιο πανεπιστήμιο δεν θέλουμε να κάνουμε πολλά τμήματα, δεν θέλουμε να κάνουμε γενικώς σχολές για να μπαίνουν οι άνθρωποι στο πανεπιστήμιο, γιατί είμαστε σε μια εποχή που ξέρουμε ότι δεν είναι το πανεπιστήμιο ο μονόδρομος για την επαγγελματική αποκατάσταση. Επομένως, το δημόσιο πανεπιστήμιο πρέπει να έχει πολύ υψηλή ποιότητα. Και εγώ θα περίμενα από το Υπουργείο να κάνει 3 πράγματα, τα οποία τα είχε δεσμευτεί και ο Πρωθυπουργός προεκλογικά και αφορούσαν τη μεγάλη μεταρρύθμιση για τα πανεπιστήμια. Τα συμβούλια, το πανεπιστήμιο σήμερα, κύριε Χαρίτο, έχει σοβαρό πρόβλημα διοίκησης. Το ΑΠΙΘΗ δεν μπορεί 8 μήνες να βγάλει πρίτανη. Ο κύριος Υπουργός σήμερα ξέρει πολύ καλά ότι δεν λειτουργεί ο νόμος για την διοίκηση των πανεπιστημίων. Δεν επανέφεραν τον νόμο για να έχουν τα πανεπιστήμια δικό τους νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου για να διαχειρίζονται την περιουσία τους. Δεν ξαναφέραμε το θέμα των σχολών, ώστε να μπαίνει ένα παιδί, όπως γίνεται σε όλα τα μεγάλα πανεπιστήμια της Δύσης, τα ποιοτικά πανεπιστήμια, να μπαίνει ένα παιδί σε σχολή και να μπορεί μετά να επιλέξει το τμήμα. Επομένως, έχουμε ημιτελείς συζητήσεις στο Δημόσιο Πανεπιστήμιο. Αυτές οι ημιτελείς συζητήσεις θα κάνουν το ιδιωτικό πανεπιστήμιο να είναι καλύτερο ή να απειλεί? Όχι. Θα έπρεπε όμως, για να το κλείσουμε αυτό που αναφέρετε, προτού φτάσεις να φέρνεις ένα ιδιωτικό ή μη κρατικό πανεπιστήμιο, να έχεις επιλύσει τα ζητήματα στα οποία αναφέρεστε? Νομίζω ότι η επιλογή να έρθει τώρα και μάλιστα πριν από το Σύνταγμα του μη κρατικού πανεπιστημίου δεν είναι μια υπέρβαση του Συντάγματος, είναι μια υπέρβαση της υποκρισίας στην οποία ζούμε. Δηλαδή αυτή τη στιγμή υπάρχουν 30-32 κολέγια.
αυτά δίνουν επαγγελματικά δικαιώματα, κύριε Χαρίτου. Δηλαδή, πάει κάποιος σε ένα τμήμα δομικών μηχανικών και παίρνει δικαιώματα επαγγελματικά πολιτικού μηχανικού, τα οποία δεν τα παίρνουν ακόμα από το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Αττικής. Υπάρχουν κολέγια που δίνουν δίπλωμα πολιτικού μηχανικού, πολυτεχνικών σχολών. Τη συγκεκριμένη, δομικών μηχανικών. Και θα πάει και άλλο ένα χρόνο στο Μητρικό Πανεπιστήμιο και θα το πάρει. Γιατί ξέρετε ότι είναι τετραετής και τριετής εκεί οι σπουδές. Δηλαδή, όταν υπάρχει, και το ξέρουμε όλοι, και ότι έχει επιβληθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια, γιατί πήγαμε στο δικαστήριο, όπως και άλλες χώρες, τα χάσαμε, ότι υπάρχουν επαγγελματικά δικαιώματα. Δηλαδή, η νομική σχολή που λέτε, φυσικά και υπάρχει σήμερα. Τριετής νομική σχολή από γαλλικό κολέγιο. Όπου με ένα χρόνο ακόμα στη Γαλλία παίρνει επαγγελματικά δικαιώματα δικηγόρου. Μήπως λοιπόν πρέπει να κατανοήσουμε ότι είναι πολύ πιο σημαντικό αυτήν την κατάσταση των επαγγελματικών δικαιωμάτων, τα οποία δίνονται αφιδώς, να την ενσωματώσουμε σε πανεπιστήμια τα οποία ελέγχονται από το κράτος. Γιατί αυτά θα ελέγχονται έτσι κι αλλιώς. Αφού θα μπουν μέσα στην αρχή αξιολόγησης των πανεπιστημίων, θα αξιολογούνται με τον ίδιο τρόπο. Είναι αξιολόγηση των δημοσίων πανεπιστήμιων επάρκειας? Όχι. Άρα πρέπει εδώ να κατανοήσουμε ότι πρέπει να δουλέψουμε πάρα πολύ για να είναι σωστή η αξιολόγηση των δημοσίων, για να είναι σωστή και των ιδιωτικών. Θέλετε να το εξηγήσετε λίγο παραπάνω αυτό? Ναι. Τι σημαίνει το ότι δεν είναι επαρκής η αξιολόγηση των δημοσίων πανεπιστημίων? Θα σας πω ότι η αξιολόγηση των πανεπιστημίων γίνεται πολλές φορές με όρους τελείως γραφειοκρατικούς. Δηλαδή, δεν ξέρω αξιολογήσεις πανεπιστημίων που να λένε αυτό το τμήμα δεν είναι καλό, είναι χάλια αυτό το τμήμα. Είναι κάτι αντίστοιχο που γίνεται και στα σχολεία και στα λύκεια ή και στο δημόσιο τομέα. Δεν υπάρχει κανένας που είναι κακός. Σε εσωτερικό επίπεδο εννοείται. Σε εσωτερικό επίπεδο. Οι εξωτερικές αξιολογήσεις υπάρχουν και είναι τμήματα που το ζητάνε μόνοι τους και είναι πάρα πολύ καλά. Αναφέρατε παραδείγματα. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι η γενικά αξιολόγηση των ελληνικών πανεπιστημίων είναι πολύ καλή. Αν είναι λοιπόν πάρα πολύ καλή αυτή η αξιολόγηση, θα είναι και των ιδιωτικών. Γιατί θα είναι οι ίδιες ακριβώς διαδικασίες. Μου επιτρέπετε το αυτονόητο ερώτημα? Επειδή το συζητήσαμε πριν και με τους συναδέλφους εδώ και το ακούσατε κι εσείς και το ξέρετε, δεν χρειάζεται να σας το παρουσιάσω. Η περσινή αξιολόγηση που υπάρχει, αλλά και η φετινή του 2023 και του 2022, αυτές έχουν δει το φως της δημοσιότητας, αναφέρουν τα ελληνικά δημόσια πανεπιστήμια, την πλειονότητα στην πρώτη χιλιάδα, και σε ό,τι αφορά τα κολέγια τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο ελληνικό έδαφος, από τη θέση 2.200 και πάνω. Φυσικά, γιατί δεν αξιολογούνται σαν πανεπιστήμια, και δεν είναι βεβαίως έτσι, γιατί τα μητρικά τους πανεπιστήμια μπορεί να είναι και πολύ το βλέπω από το 2000 και κάτω. Γιατί τα μητρικά τους πανεπιστήμια μπορεί να είναι πολύ ψηλά, δεν σημαίνει ότι είναι και τα ίδια. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ο έλεγχος ότι αυτό που γίνεται στο μητρικό πανεπιστήμιο γίνεται ακριβώς και στο εσωτερικό. Ενώ με αυτόν τον τρόπο θα γίνεται. Υπόθηκε προηγουμένως για το θέμα του κόστους ή το θέμα της ιατρικής. Κοιτάξτε, το θεωρώ το να γίνει ιατρική σχολή, η ιατρική έχει τεράστιο κόστος. Μιλάμε για εκατοντάδες εκατομμύρια μια πραγματική ιατρική σχολή, η οποία θα έχει τη δυνατότητα να εκπαιδεύει τους φοιτητές της και το καθεξής. Ας μην πάμε τόσο μακριά, και ούτε πιστεύω ότι θα τρέξουν όλα τα πανεπιστήμια του κόσμου. Δεν είναι ένα θέμα αυτό όμως? Όταν δηλαδή μπαίνει σε μια σχολή με την ελάχιστη βάση εισαγωγής, η οποία αφορά το πεδίο και όχι την σχολή, το τμήμα, αυτό δεν σας προβληματίζει? Το ότι πηγαίνουν σε όλες τις γειτονικές χώρες χωρίς καμία βάση, αυτό δεν μας πειράζει? Και ότι έρχονται πίσω γιατροί οι οποίοι κανείς δεν τους έχει αξιολογήσει. Και από χώρες οι οποίες δεν φημίζονται για την εκπαιδευτική τους αρτιότητα. Άρα, γι' αυτό σας λέω ότι είναι μια υπέρβαση της υποκρισίας αυτό το πράγμα. Άρα, αφού συμβαίνει στους γείτονες, πάμε να το κάνουμε? Όχι στους γείτονες, εμείς δεν θα το κάνουμε με τους ίδιους όρους, γιατί θα έχει, όπως έχει ανακοινωθεί και θα το δούμε αυτό, θα υπάρχει αξιολόγηση αντίστοιχη με τα δημόσια. Αλλά λέμε, θα μπαίνει με χαμηλότερο βαθμό, ναι, αλλά πάει σε όλα τα πανεπιστήμια και όχι μόνο της Ευρώπης. Έτσι. Έχουμε βρει φοιτητές ιατρικής ακόμα και στο Ιράν στο παρελθόν. Τότε θυμάμαι ότι τα στοιχεία που είχαμε ως Υπουργείο. Το Ιράν παρεμπιπτόντως είναι μια από τις καλές χώρες για να σπουδάσει κάποιος ιατρική. Δεν είναι αξιολογημένη διεθνώς, είναι μια χώρα που είναι πολύ εσόκλειστη. Θα χρησιμοποιήσω τις λέξεις του κ. Πιερακάκη σήμερα. Για να είναι κάποιος υποψήφιος, θα πρέπει να καλύπτει την ελάχιστη βάση εισαγωγής του επιστημονικού πεδίου που τον ενδιαφέρει. Αυτή όμως ταυτίζεται με το χαμηλότερο μέσο όρο ελάχιστης βάσης εισαγωγής του επιστημονικού πεδίου, όχι αυτόν που έχει θέσει η ίδια σχολή. Άρα με το 0,8% συζητάμε, έτσι. Εάν αυτά που θα έρθουν, δεν ξέρω αν θα είναι πληθυντικός, δηλαδή κάνουμε μια συζήτηση για κάτι που
Κατά την άποψή μου, γιατί ο Υπουργός ανακοίνωσε 25 ότι θα ξεκινήσουν. Πώς θα ξεκινήσουν, δηλαδή θα γίνει πανεπιστήμιο μέχρι το 25, θα γίνουμε σε 2 χρόνια πανεπιστήμιο. Φαντάζομαι ότι από το 25 θα είναι έτοιμες οι προϋποθέσεις. Εάν έρθουν 1 ή 2 πανεπιστήμια, εγώ θα το θεωρήσω πολύ μεγάλη επιτυχία. Δηλαδή το να προσελκύσουμε, γιατί δεν είναι καθόλου εύκολο το να γίνει ένα πανεπιστήμιο. Σε τι αναφέρεστε ως προσέγγιση? Κοιτάξτε, θέλει 3 σχολές. Θέλει 3 σχολές. Δηλαδή, διαφορετικές τι πανεπιστήμια σχολές. οραματιζόμαστε? Μιλάμε για το Χάρβαρντ, μιλάμε για τη Σορβόνη, γιατί φαντάζομαι ότι. Το Χάρβαρντ δεν έχει πάει σε καμία χώρα. Και αν πάει, θα πάει στο Ντουμπάι, θα πάει, αν δεν κάνω λάθος, στην Κίνα, έχει θα πάει πάει στη σε χώρες που Σιγκαπούρη, υπάρχει χρήμα. πάνε στο Αμπουντάμπι όπου υπάρχουν τρομακτικά ποσά και προσελκύουν ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Μην φανταζόμαστε απίστευτα πράγματα. Γι' αυτό και νομίζω ότι η όλη συζήτηση είναι υπερβολική σε σχέση με το πώς πρέπει να συζητήσουμε και το δημόσιο πανεπιστήμιο. Δηλαδή το δημόσιο πανεπιστήμιο θα το υπερασπιστούμε κάνοντας πολύ ουσιαστικές εσωτερικές αλλαγές. Και με το να γίνουμε αυστηροί με το δημόσιο πανεπιστήμιο. Ξέρετε, οι συζητήσεις... Να βάλουμε μια ανωτελεία εδώ, να πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και να επιστρέψουμε. Από αυτό θέλω να ξεκινήσουμε. Το Δημόσιο Πανεπιστήμιο ήταν ένα από τα θέματα που θα ήθελα να ακούσω την προσέγγισή σας. Να πιαστούμε από αυτό αμέσως μετά. Έρχεται ένα νομοσχέδιο. Ταυτόχρονα δεν πρέπει να καταστήσει σαφές πώς στηρίζεις και ποια είναι η πολιτική και η χάραξη που έχεις για τη δημόσια παιδεία? Κοιτάξτε, επειδή τα βάζουμε σε αντιπαράθεση, νομίζω για αυτόν τον λόγο ο Υπουργός... Υπάρχει μια ανησυχία. Υπάρχει μια ανησυχία λόγω της υποστελέχωσης, αφενός της υποχρηματοδότησης, όπως λένε οι ακαδημαϊκοί. Να σας πω κάτι, δεν υπήρξε ανησυχία όταν τα ΤΕΗ γίνανε σε μια νύχτα πανεπιστήμια. Όταν έχουμε αυτή τη στιγμή δεκάδες σχολές και δεκάδες καθηγητές, εκατοντάδες, οι οποίοι χωρίς αξιολόγηση έγιναν σε μια νύχτα πανεπιστήμια, αυτό δεν μας ανησυχούσε? Δεν μας ανησυχεί αυτή η υποβάθμιση? Γιατί υπήρχαν σχολές ΤΕΗ οι οποίες ήταν εξαιρετικές και υπήρχαν σχολές ΤΕΗ οι οποίες δεν μπορούσαν να γίνουν πανεπιστήμια. Υπάρχουν σχολές των πανεπιστημίων πάρα πολύ καλές, αναφερθήκατε πριν, και σχολές οι οποίες δεν στέκονται σαν πανεπιστήμια. Δεν ξέρουμε ότι υπάρχουν σχολές πανεπιστημίων που είναι σε κτίρια σχολείων. Άρα, όταν λέμε για ποιο πράγμα ανησυχούμε, νομίζω πρέπει να είμαστε σφαιρικοί και να βλέπουμε την πραγματικότητα. Το να λέμε τα ελληνικά πανεπιστήμια είναι καταπληκτικά, δεν είναι καταπληκτικά. Υπάρχουν σχολές και υπάρχουν συγκεκριμένα τμήματα τα οποία είναι στην πρωτοπορία του κόσμου. Δεν είναι ο μέσος όρος. Και μια χώρα, τουλάχιστον εμείς θα θέλαμε να κρινόμαστε από το μέσον όρο, ο οποίος έπρεπε να είναι πολύ ψηλός. Φυσικά υπάρχει λόγος. Ο πρώτος λόγος είναι ότι το κάναμε παντού. Κάναμε πάρα πολλά πανεπιστήμια και πάρα πολλές σχολές και πάρα πολλά τμήματα. Αυτά τα κάναμε και μετά δεν τα αξιολογήσαμε. Άρα πρέπει να κλείσουν κάποια? Φυσικά. Για να σας πω και να ξεκινήσω από τον εαυτό μου. Είχα κλείσει 35 τμήματα. Και ξέρετε, γιατί, μπορείτε να φανταστείτε τι κόστος έχει αυτό, Ξέρετε γιατί τα είχα κλείσει? Γιατί μπαίναν οι φοιτητές και μπαίναν, ας πούμε, 120 και παίρναν πτυχίο 6. Δηλαδή δεν πατούσανε, δεν τους ενδιέφερε. Και όμως έτρεχαν τα βιβλία οι καθηγητές. Ήταν σχολές οι οποίοι είχαν μόνο 3 μόνιμους καθηγητές και τα υπόλοιπα ήταν με συμβάσεις. Δηλαδή παρουσιάσαμε τα στοιχεία γιατί κάτι δεν μπορεί να είναι πανεπιστήμιο. Περιττό να σας πω ότι μόλις έφυγα ξανά άνοιξαν. Φυσικά πρέπει να γίνουμε τολμηροί και να πούμε: θέλουμε ένα ισχυρό δημόσιο πανεπιστήμιο. Θέλουμε ένα καλό δημόσιο πανεπιστήμιο που σημαίνει τι? Ότι βγάζω επιστήμονες που τους χρειάζεται η χώρα. Έτσι, δεν βγάζω ανθρώπους που τους παταλάνε 4 και 5 χρόνια και μετά δεν υπάρχει δουλειά στην αγορά. Κάνω μια επανάσταση στην τεχνολογική εκπαίδευση. Γιατί αυτό χρειάζεται η χώρα. Και επειδή συζητάμε πολύ για το θέμα της βάσης εισαγωγής και αν θα αλλάξουν οι εξετάσεις εισαγωγικές και το καθεξής. Να σας πω το εξής, κύριε Χαρίτο, και κρατήστε το μέσα από την εμπειρία μου. Δεν θα αλλάξει ποτέ το σύστημα εισαγωγικών εξετάσεων εάν δεν αξιολογηθούν τα σχολεία και τα λύκεια, τα γυμνάσια και τα λύκεια, και αν δεν αξιολογηθούν και τα πανεπιστήμια σωστά. Τι εννοώ? Το Εθνικό Απολυτήριο. Το Εθνικό Απολυτήριο, για να έχει την ίδια σημασία το Εθνικό Απολυτήριο της Κοζάνης, της Θεσσαλονίκης, των Χανίων και του Χαϊδαρίου, θα πρέπει να ξέρουμε ότι αυτοί οι καθηγητές αξιολογούνται με τον ίδιο τρόπο. Ότι οι μαθητές αξιολογούνται με τον ίδιο τρόπο. Σήμερα δεν γίνεται αυτό. Άρα το απολυτήριο δεν είναι κάτι που μπορείς να το λάβεις σοβαρά υπόψη σου. Αν είχαμε ένα ισχυρό εθνικό απολυτήριο, θα λέγαμε και για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Για να μπει κάποιος στο ιδιωτικό πανεπιστήμιο, θα πρέπει να έχει αυτό το απολυτήριο. Ή να το θέτουν τα ίδια τα πανεπιστήμια. Τώρα, για να σταματήσουν οι εξετάσεις και να πούμε τα πανεπιστήμια δέχονται φοιτητές με δικούς τους όρους, θα πρέπει να είναι πολύ καλά αξιολογημένα τα ίδια.
Γιατί μπορείτε να φανταστείτε τι μπορεί να γίνει αν αφήσουμε την κάθε σχολή, τον κάθε καθηγητή να παίρνει όποιο φοιτητή θέλει. Άρα, όταν μιλάμε για αξιολόγηση, δεν είναι μια αιμονή. Είναι η κεντρική ιδέα για να αλλάξει όλο το σύστημα. Και για το θέμα της χρηματοδότησης, σήμερα ο Υπουργός έδωσε αρκετά στοιχεία. Βεβαίως, έζησα πάρα πολύ έντονα. Σας θυμίζω ότι ήμουν Υπουργός Παιδείας στην περίοδο του Μνημονίου. Τι σημαίνει οικονομική ένδυα σε μια χώρα. Η οικονομία δυναμώνει σιγά σιγά και ο Υπουργός έδωσε και στοιχεία για τα χρήματα που δίνονται στα πανεπιστήμια. Διάβασα ένα άρθρο ενός καθηγητή, του κυρίου Γραβάνη. Το έκανε δημοσίως, γι' αυτό και αναφέρομαι σε αυτό. Που έλεγε ότι είμαι καθηγητής στην Κρήτη, στην ιατρική της Κρήτης. Πηγαίνω στη Βοστόνη, είναι καθηγητής και εκεί. Και δεν φοβάμαι κανένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο, γιατί τα χρήματα που φέρνουμε στο πανεπιστήμιο εμείς, από τη Βοστόνη, από προγράμματα, από συνεργασία με εταιρείες, είναι πάρα πολλά. Δεν με φοβίζει κανένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Γιατί κανένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο δεν θα έχει την εμπειρία, τις εγκαταστάσεις, τον χρόνο, τους καθηγητές που έχει το δημόσιο πανεπιστήμιο. Επομένως, το ισχυρό πανεπιστήμιο δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Το μη κρατικό πανεπιστήμιο ή ακόμη και το ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Γι' αυτό θεωρώ ότι είμαστε πολύ υπερβολικοί και έρχομαι, αν μου επιτρέπετε, ένα λεπτό σε ένα άλλο θέμα. Το οποίο έχει φυσικά σχέση με αυτά. Έχουμε τις καταλήψεις όλες αυτές. Πάμε στις καταλήψεις. Για τα μη κρατικά. Υπάρχουν πανεπιστήμια τα οποία, μάλλον μιλάμε για πανεπιστήμια ή μιλάμε για κολέγια εδώ πλέον? Όταν θα γίνει το μη κρατικό, θα είναι πανεπιστήμια. Θα ονομάζεται πανεπιστήμια. Αυτό που είπατε πριν, το νομικό πρόσωπο πανεπιστημιακού. Νομικό πανεπιστημιακό. Όχι, πανεπιστημιακό πρόσωπο δικαίου. Δεν ξέρω κι εγώ πώς την. Ήταν δύσκολο να κατανοήσω τον όρο, μια και δεν τον έχω ξανακούσει, δεν τον έχω ξανασυναντήσει. Θα είναι νομικό πρόσωπο πανεπιστημιακό. Όχι, πανεπιστημιακό πρόσωπο νομικού δικαίου. Κάπως έτσι. Δεν το είδα κι εγώ. Αλλά νομίζω ότι θα είναι ένα νέο νομικό πρόσωπο. Δεν θα είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Αλλά δεν μπορεί να είναι και εταιρεία, ούτε νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Άρα θα δημιουργηθεί ένας νέος όρος. Έτσι, μια νέα μορφή φορέα για να μπορέσει να σταθεί. Και είναι σωστό, γιατί δεν μπορεί να είναι εταιρεία και σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να είναι δημοσίου δικαίου. Λοιπόν, επειδή πρέπει να το τρέξω, πάμε στις καταλήψεις. Πάμε σε αυτό που ξεκινήσατε να λέτε. Ξεκίνησα να λέω το εξής, ότι οι καταλήψεις γίνονται αυτή τη στιγμή για τα μη κρατικά πανεπιστήμια. Αν πάμε 20 χρόνια πίσω, ακριβώς το ίδιο πράγμα γινόταν. Έχουμε συνεχώς την ίδια συζήτηση και τις ίδιες αντιδράσεις. Έγινε καμία συζήτηση στα πανεπιστήμια, δηλαδή στις συνελεύσεις για τα μη κρατικά πανεπιστήμια? Έγινε καμία συζήτηση για την ουσία του πανεπιστημίου στον οποίο βρίσκονται τα παιδιά και δεν υπάρχει κανενός είδους πια διάλογος. Όταν εγώ τουλάχιστον ήμουν φοιτήτρια, γιατί πρέπει να πω ότι και εγώ συμμετείχα σε καταλήψεις. Έτσι. Ήμουνα και στην περίοδο που ήταν ο νόμος του Καραμαλή και είχα κάνει και ραδιοφωνικό σταθμό για να κάχω και εγώ τη δόξα του Πολυτεχνείου. Όταν είσαι 20 χρονών, προφανώς το κάνεις αυτό με πάθος και το πιστεύεις κιόλας. Λέγαμε πάντοτε. Μια και το αναφέρατε, το άρθρο 16 είναι του Κωνσταντίνου Καραμαλή, πάντως, έτσι. Είναι της Χούντας. Είναι πιο μπροστά. Και μετά έγινε το σύνταγμα του Κωνσταντίνου Καραμαλή. Αλλά είναι επί Χούντας έγινε το ότι δεν επιτρεπόταν ιδιωτικά πανεπιστήμια. 1974 ο Κωνσταντίνος Καραμαλής έκανε το σύνταγμα και το κράτησε. Αυτό το κράτησε όπως ήταν. Όπως ήταν επί Χούντας. Είναι 100% αυτό που σας λέω. Επί Χούντας έγινε αυτό το άρθρο. Δεν θα επιμείνω, αλλά η αίσθηση δική μου είναι ότι ήταν μια πρωτοβουλία την οποία έφερε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Σε κάθε περίπτωση. Το κράτησε. Λοιπόν, λέγαμε ότι η κατάληψη είναι η ανώτατη μορφή πάλης. Ποια είναι ανώτατη μορφή πάλης? Εδώ για ψήλο πείδημα έχουμε καταλήψεις. Και η αίσθησή μου είναι, παρακολουθώντας την πολιτική σκηνή και έχοντας ζήσει αντίστοιχες καταστάσεις, ότι και από τον Υπουργό και από τα κόμματα δεν υπάρχει με μεγάλη σαφήνεια η τοποθέτηση ότι οι καταλήψεις είναι παράνομη πράξη. Δεν μπορεί ο καθένας να καταλαμβάνει δημόσιο χώρο. Είναι μια ανώτατη μορφή πάλης. Γιατί την εποχή που κάνατε καταλήψεις εσείς δεν ήταν παράνομη? Φυσικά ήταν παράνομη. Σήμερα είναι παράνομη. Φυσικά ήταν παράνομη. Γι' αυτό ξεκινάω από τον εαυτό μου. Αλλά όταν είσαι 20 χρονών, δεν έχεις αίσθηση. Και τότε σας λέω ότι. Απλώς προσπαθώ να καταλάβω ποια είναι η παρανομία. Δηλαδή δεν είναι ένα εργαλείο παρανομία για το φοιτητή, το να εμποδίζεις. Ένα εργαλείο διεκδίκησης, ένας μοχλός πίεσης για να αποσπάσεις αυτά που έχεις. Γιατί με αυτόν τον τρόπο νομιμοποιείς κάθε είδους κατάληψη. Έτσι, και ένα νοσοκομείο μπορεί να καταληφθεί. Δηλαδή είναι. Πρώτα, από το νόμο είναι σαφές ότι είναι αυτό παράνομη. Που είδαμε στην Κομοτηνή προχθές, το δέχεστε? Το δέχομαι. Την εισβολή των ΜΑΤ, τον τρόπο που έβγαλαν τους φοιτητές έξω, το πώς έγινε σύμφωνα με τον Κοσμήτωρα, ότι υπήρξε παρέμβαση υπουργού που πήρε τηλέφωνο? Όχι, δεν το δέχομαι ότι υπήρξε.
αυτό δεν το δέχομαι με τίποτε να υπάρξει παρέμβαση υπουργού. Έτσι, γιατί τα πανεπιστήμια είναι αυτοδιοίκητα. Όπως δεν δέχομαι ότι ο υπουργός μπορεί να καθορίσει το πώς θα γίνουν οι εξετάσεις. Να δεχθούμε την αυτοδιοίκηση των πανεπιστημίων. Αλλά δεν είναι σαφές ότι πρέπει να συζητήσουμε με τους φοιτητές και να πούμε ότι δεν είναι δυνατόν να συνεχίσουμε έτσι. Γιατί στα κολέγια τα ιδιωτικά δεν γίνεται καμία κατάληψη? Γιατί δεν γίνεται καμία κατάληψη? Έχετε δει ποτέ? Μόνο στα δημόσια σχολεία, στα δημόσια πανεπιστήμια. Τι σημαίνει αυτό? Φοβερές καταστροφές. Έχουμε κατά κανόνα καταστροφές. Έχουμε διακοπή των μαθημάτων. Δεν επιτρέπεται οι φοιτητές που θέλουν. Αυτό είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Όχι, έτσι. όχι, σε όλο τον κόσμο, θέλοντας να διασφαλίσεις αυτό που λέγεται δημόσιο, θέλοντας να κρατήσεις αυτό το χαρακτήρα, υποτίθεται γι' αυτό το λόγο βγαίνεις και στους δρόμους. Γι' αυτό το λόγο κλείνεις μια σχολή. Όχι, δεν είναι έτσι. Εγώ δεν ξέρω. Επειδή κινήθηκα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Το ιδιωτικό είναι ιδιωτικό. Χρειάζεται πολύ προσοχή. Είναι κερδοφόρο, είναι διαφορετικό. Μα είναι οι φοιτητές, λέω, γιατί δεν καταλαβαίνουν. Βλέπουμε σε μια ιδιωτική εταιρεία ότι οι εργάτες απεργούν. Αντιδρούν απέναντι στο κεφάλαιο, απέναντι στην ιδιωτική εταιρεία. Εδώ έχουμε διακοπή των σπουδών. Έχουμε όποια στιγμή αποφασίσει μια συνέλευση η οποία δεν ορίζεται. Γιατί δεν γίνεται ηλεκτρονική ψηφοφορία των φοιτητών? Αυτό που λένε οι φοιτητές, ότι, και το λένε και αρκετοί ακαδημαϊκοί, το timing που έφερε η κυβέρνηση, ο χρόνος που έφερε η κυβέρνηση στο νομοσχέδιο αυτό, ήταν στοχευμένο να έρθει μέσα στην εξεταστική. Δεν συμφέρει την κυβέρνηση αυτό. Εγώ δεν κατάλαβα γιατί το έφερε μέσα στην εξεταστική. Γιατί τη συμφέρει την κυβέρνηση αυτό? Για να δημιουργήσει μεγαλύτερο πρόβλημα? Θα μπορούσε να το φέρει μετά τις εξετάσεις. Όμως πάλι θα υπήρχαν καταλήψεις και θα σταματούσαν τα μαθήματα. Άρα θα υπήρχε πρόβλημα για το εξάμηνο. Μας απασχολεί ότι αυτή τη στιγμή αποδεχόμαστε το εξάμηνο να έχει 13 εβδομάδες. Δεν μας απασχολεί το ότι δεν γίνονται πλήρη μαθήματα. Δεν μας απασχολεί ότι οι εξετάσεις δεν γίνονται κανονικά. Φταίνε οι φοιτητές που πάνε και κάνουν καταλήψεις? Όχι, βεβαίως. Γι' αυτό ξεκίνησα με το δικό μου παράδειγμα, γιατί δεν θέλω να βγάλω τον εαυτό μου απ' έξω. Όταν είσαι 20 χρονών, είσαι μαχητικός, θες να παλέψεις για το δημόσιο πανεπιστήμιο, με την ψυχή σου θα μπεις μέσα. Εδώ χρειάζεται πια οργανωμένος διάλογος. Ένα τελευταίο ερώτημα, γιατί πρέπει να κλείσουμε την κουβέντα μας. Ποιος διασφαλίζει ποια θα είναι η ποιότητα των παρεχομένων υπηρεσιών από τα πανεπιστήμια αυτά τα οποία θα έρθουν εδώ και θα ξεκινήσουν και θα χτίσουν μια επιχείρηση? Υπάρχει η Εθνική Αρχή για την Αξιολόγηση των Πανεπιστημίων, η οποία έχει πολύ συγκεκριμένες προδιαγραφές. Αυτά τα ιδρύματα, όπως συμβαίνει και σε αρκετές χώρες στο εξωτερικό, θα έχουν δύο μορφές ελέγχου. Θα πρέπει να ελέγχονται από το Μητρικό Πανεπιστήμιο, άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία ποιο θα είναι το Μητρικό Πανεπιστήμιο, και θα ελέγχονται και από την Εθνική Αρχή. Άρα έχουν ένα διπλό συνεχό έλεγχο και για τις υποδομές τους και για την ποιότητα των μαθημάτων τους. Αυτό να το δούμε λίγο και για το δημόσιο πανεπιστήμιο, γιατί υπάρχουν δημόσια τμήματα τα οποία έχουν πολύ χαμηλού επίπεδου υποδομές. Οπότε ή πρέπει να αποφασίσουμε να ρίξουμε πολύ χρήμα και να το φτιάξουμε, ή θα πρέπει να αποφασίσουμε να τα κλείσουμε. Και είμαι πολύ καθαρή, γιατί πιστεύω ότι δεν μπορεί η χώρα να προχωράει με μισόλογα. Και αυτό που θα ήθελα να πω στο τέλος, και θα παρακαλούσα τον Υπουργό, στον οποίο πραγματικά τον ξέρω από πολύ νεαρή ηλικία, και ήταν μαζί μου όταν κάναμε τον νόμο για την παιδεία, ήταν τότε 25 χρονών. Πρέπει να γίνει διαβούλευση, κυρία Χαρίτου. Δεν μπορεί ένα τέτοιο νομοσχέδιο να περάσει σε μια εβδομάδα, σε 10 μέρες. Γιατί δίνουμε παράδειγμα και στους φοιτητές. Δηλαδή, ο Υπουργός πρέπει στην τηλεόραση να κάνει δημόσιες συζητήσεις με τους φοιτητές. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Να τον ακούσουν οι φοιτητές και να μιλήσουν οι φοιτητές και να τους ακούσουμε όλοι. Σε 30 δεύτερα κυριολεκτικά, αν μπορείτε να μου δώσετε μία απάντηση. Έχει γίνει λόγος και για το φοιτητικό τουρισμό. Έχει δοθεί το παράδειγμα της Κύπρου ως ένα ικανό παράδειγμα. Σε ό,τι αφορά τα δημόσια πανεπιστήμια, τι λέει ο κύριος Κυρακάκης? Ανακοίνωσε ότι δίνεται έγκριση για την επιβολή διδάκτρων για όσους αλλοδαπούς θέλουν να φοιτήσουν στα ελληνόγλωσσα προπτυχιακά προγράμματα. Αν αυτό ήταν μια σκέψη, να ρίξεις ένα μεγάλο χρηματικό πακέτο, ένα μεγάλο budget, να το διαθέσεις στην παιδεία, να στηρίξεις τη δημόσια τριτοβάθμια εκπαίδευση και αυτό να λειτουργήσει ως κράχτης για να φέρεις κόσμο απ' έξω πλέον στη δημόσια εκπαίδευση την τριτοβάθμια στην Ελλάδα και όχι να φέρεις τα ιδιωτικά, ούτως ώστε να φέρεις κόσμο από τα Βαλκάνια ενδεχομένως γύρω-γύρω που δεν ξέρω αν θα έρθουν από αυτή την δεξαμενή των φοιτητών και να στρέψεις εκεί και τους Έλληνες φοιτητές. Ανταυτού να τους κρατήσεις όλους στο δημόσιο και να το ενισχύσεις με αυτόν τον τρόπο.
Ναι, δεν είναι τόσο απλό, γιατί η γλώσσα μας είναι αρκετά δύσκολη και δεν θα έρθουν πολλοί φοιτητές να κάνουν προπτυχιακά στην ελληνική γλώσσα που λέει αυτό το άρθρο. Λέει, μπορείτε να έρθετε, θα πληρώσετε και δίδακτρα, αλλά θα τα κάνετε στα ελληνικά. Τώρα, μπορεί να έρθουν κάποιοι οι οποίοι τους ενδιαφέρει η ελληνική γλώσσα, η νεοελληνική γλώσσα, τα αρχαία ελληνικά. Αλλά να έρθει κάποιος να κάνει ιατρική στην ελληνική γλώσσα και να πληρώνει κιόλας είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έτσι, το κατανοούμε αυτό. Λοιπόν, να ευχαριστήσω θερμά την κυρία Άννα Διαμαντοπούλου για την παρουσία της εδώ και για την κουβέντα που είχαμε για το θέμα της παιδείας και το νομοσχέδιο που απόψε πλέον ήρθε στην Βουλή.